Γεια σας. Γεια σου. Λάκη. Όπα. Γεια σου, Ζέτα. Γεια σου, κύριε. Εγώ θεωρώ ότι αυτό το look για μία φωτογράφηση, είτε είναι που σκέπασε στο πρόσωπο, είτε λίγο πιο κάτω, είτε με έναν τρόπο, θα ήταν αρκετά πετυχημένο για ένα Instagram της δικής σου περιοπής, γιατί εσύ είσαι μια γυναίκα γενικά πιο folklor. Αυτή η εικόνα, γνωρίζοντας σε μέσα στο παιχνίδι, χωρίς στορκίζομαι, δεν έχω δει κανενός για να μην επηρεάζομαι με τίποτα το Instagram, αν και κάποιος αν το έχετε κλειστό, εγώ δεν, γιατί δεν ακολουθώ και κανέναν, θεωρώ ότι σου ταιριάζει. Και με αυτή την έννοια θα σου βάλω τον βαθμό που αρμόζει. Ταιριάζει γιατί αρμόζει. Α, μάλιστα. Τρία. Ευχαριστώ πολύ. Εύελιν, πάμε σε σένα τώρα. Ζέτα μου. Λοιπόν, επειδή έχω κάνει μια τέτοια φωτογράφηση στο συγκεκριμένο μέρος, εάν δεν πας σε μια κατάσταση του τύπου μπροστά σε ένα μπάγκι να είσαι με τα κάργο και αυτά, μια πολύ ωραία εικόνα είναι αυτή που πας να χτίσεις εσύ. Επειδή είναι μια πολύ μεγάλη επιφάνεια που βγαίνει η έρημος, εγώ θα σου πρότεινα, αν είναι να πας να κάνεις κάτι τέτοιο, να έχεις περισσότερο ύφασμα και στα μαλλιά σου που επέλεξες να βάλεις αυτό και στο το υπόλοιπο το ύφασμα, να είναι ακόμα να καλύπτει μεγαλύτερη επιφάνεια, έτσι ώστε να έχει μεγαλύτερη κίνηση, ναι, όταν δηλαδή θα πας να το σηκώσεις από το πλάι, να το ευχαριστηθεί η ψυχούλα σου. Και αν μείνουμε στο κομμάτι του My Style Rocks, θα ήθελα να ήταν ένα λίγο πιο καλοραμένο σακάκι. Δηλαδή, τα τελειώματά του κάτω τα βλέπω λίγο κάπως. Και ένα εντυπωσιακό δύο. Ευχαριστώ πολύ. Έχει ουρά, γιατί δεν είδα. Έχει, έχει. Εντάξει, ωραία. Στέλιο μου. Ναι, λοιπόν, Ζέτα. Ωραίες φωτογραφίες στην έρημο και πιασάρικες και είναι πολύ ωραίο φόντο, εννοείται. Το λευκό είναι πολύ σωστό χρώμα, όπως και το χρυσό. Δεν θα επέλεγα κοστούμι, θα έβαζα σίγουρα λευκό, σίγουρα με τα χρυσά αξεσουάρ, αλλά ένα πολύ μεγάλο φόρεμα, όπως άκουσες και πριν, με μεγάλη ουρά, κάτι που να κάνεις τρεις κινήσεις, ναι, γρήγορες μέσα σε αυτό το πεντάλεπτο και να βγει πάρα πολύ ωραία η φωτογραφία σου. Μεγαλύτερο από αυτό, πιο μαλακό και πιο διάφανο. Πιστεύω ότι στο δικό σου λογαριασμό θα μαζέψεις πάρα πολλά like και σήμερα αυτό μου αρκεί. Και τώρα, αν το πιστεύετε, αν νομίζετε εσείς ότι ζείτε μεγάλες στιγμές, αυτή η στιγμή... Α, συγγνώμη, ναι, με συγχωρείτε. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Καλά, μεγάλη στιγμή είναι. Τρία. Τρία! Είναι μεγάλη στιγμή και αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ μεγάλη στιγμή και, να επαναλάβω, αν νομίζετε ότι εσείς είστε σε μεγάλες στιγμές σήμερα, η μεγάλη στιγμή ανήκει στην κυρία Εμιλία Βόντος, που θα κρίνει για πρώτη φορά σε αυτή την καρέκλα που τη θέλει τόσο πολύ το κορίτσι μου. Γεια σας, Εμιλία. Ζέτα μου, καλησπέρα. Είσαι η πρώτη μου κριτική εδώ στο Master Rocks. Ελπίζω να είσαι έτσι γούρικη που είσαι. Το πιστεύω αυτό. Ευχαριστώ. Μου έχεις εκφράσει πάρα πολλές φορές τον θαυμασμό σου. Ναι. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια να λέγεται. Εγώ θέλω να σου πω ότι είσαι πάρα πολύ σταθερή στις εικόνες σου και στο στυλ σου. Είσαι εσύ. Είσαι πάντα πάρα πολύ εντυπωσιακή και πληθωρική σε αυτά που φέρνεις. Φορτώνεις, βάζεις. Αυτό δεν είναι πολύ κοντά σε μένα, στη δική μου αισθητική, όμως το κάνεις τόσο σωστά και ωραία που δεν πάει στο όριο του kitsch. Εμένα αυτό μου αρέσει. Είσαι εσύ, σου ξαναλέω, σε βλέπω παντού, σε ό,τι φέρνεις εδώ. Κάνεις τα δυνατά, το ξέρω πόσο το θες και πιστεύω ότι αυτό θα πάει καλά. Μακάρι. Ζέτα μου, ικανοποιημένη στο τέλος. Πολύ, ναι. Μπορείς να πας στη θέση σου. Πολύ. Καλή επιτυχία. Πραγματικά, στο σημείο που έχουμε φτάσει, ειλικρινά δεν ξέρω αν έχω αγανακτήσει, αν έχω κουραστεί. Είμαι μίγα μες στο γάλα, είμαι το μαύρο πρόβατο. Σίγουρα πάντως είμαι κάτι διαφορετικό για τις συμπαίκτριές μου. Δεν ξέρω πώς το μεταφράζουνε. Αυτό που εισπράττω εγώ είναι επίθεση. Και στην επίθεση τι κάνουμε? Άμυνα.